Απόψε στον εφιάλτη στην κουζίνα. Ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται εμπλό για να επισκεφτεί ένα εστιατόριο με θέα στον Κορινθιακό κόλπο. Το εστιατόριο μοιάζει με εργοτάξιο, όλους αν είδες. Ο ιδιοκτήτης του, που αποδεικνύεται παλιός γνώριμος του σεφ, Κάτσε ρε, εσύ είσαι. έχει χάσει τους πελάτες του και μαζί και τη διάθεσή του να αντιδράσει. Σε αυτό το εστιατόριο τηρούνται οι αποστάσεις. Δεν υπάρχει ψυχή. Τις βραδινές ώρες λοιπόν που δουλεύετε, πόσα άτομα κάνετε? 50 άτομα. 50, 20, 25. Φαίνεται λίγο παρατημένο. Συνάδει με την ψυχολογία μάλλον του Λευτέρη. Το φαγητό του έχει το όνομα, αλλά όχι και τη χάρη. Τι είναι το Μπρουνέλο? Είναι μια σάλτσα κρασιού. Θα μου φέρεις ένα ποτήρι κόκκινο κρασί Μπρουνέλο? Δεν υπάρχει. Άρα πώς κάνεις σάλτσα? Άρα έχουμε πίτσα σε ξυλόφουρνο, σωστά? Όχι στο ξυλόφουρνο. Γιατί τον έχετε το φούρνο? Αντιστέκεται στεναρά στην κριτική. Το δοκιμάζει Λευτέρη? Ίσως είναι λίγο αλμυρό. Όσο πιο χοντρό όμως είναι, επειδή είναι παστό, τόσο πιο αλμυρό γίνεται. Πες που ήμουν πελάτης. Δεν θα βγαίνει αυτό σίγουρα. Άρα σε μένα τι μου, ηλίθος και το βγαλάδι. Και στο να διαφημίσει το εστιατόριό του στους Κορίνθιους για να μην εκτεθεί. Τι ντρέπεσαι? Έλα ρε. Τι ντρέπεσαι, ρε Λευτέρη? Τον κόσμο ντρέπεσαι? Εμένα διαφημίζεις το σκότας. Ίσως ο Έκτορας Μποτρίνη να χάσει τη μάχη να αφυπνίσει το Λευτέρη και το προσωπικό. Τα ορεκτικά από εκεί, τα κυρίως από εδώ. Σερβίς! Πού είναι οι παραγγελίες, παιδί μου? Πάω να τις φέρω γρήγορα. Αν πάνε τις φέρεις εσύ. Όχι, στείλτες με τον ταχυδρόμο. Λευτέρη, ή αλλάζεις ή βουλιάζεις. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό εδώ πέρα. Αποκλείεται. Εφιάλτη στην κουζίνα. Ο Έκτορας Μποτρίνη πλέει στον Κορινθιακό κόλπο αναζητώντας το εστιατόριο που έχει ζητήσει τη βοήθειά του. Ο σερβιτόρος που τον κάλεσε είπε ότι βρίσκονται σχεδόν πάνω στο κύμα. Είμαι ο Λευτέρης, είμαι σεφ ιδιοκτήτης του εστιατορίου. Έχουμε στήσει αυτό το μαγαζί με πολύ κόπο, προσωπική εργασία και θεωρούμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να μας δώσει τα απαραίτητα αυτά που μπορεί να δώσει αυτό το μαγαζί και δεν τα έχει δώσει ακόμα. Είμαι ο βασικός σερβιτόρος του εστιατορίου. Με τον Λευτέρη συνεργάζομαι 10 χρόνια. Είμαστε πλέον φίλοι και τον νοιάζομαι. Τι έγινε, σεφ? Έχουμε κάτι για σήμερα? Είναι νωρίς ακόμα, ρε Δημήτρη. Νωρίς. Εγώ φοβάμαι μήπως είναι αργά. Αυτή τη στιγμή το μαγαζί δουλεύει, αλλά όχι όπως θα πρέπει να δουλεύει. Νικό. Ορίστε. Θα πάρεις ρεπό σήμερα, ρε φίλε? Όντως τώρα. Πάλι. Θα τα πούμε αύριο. Και τι να πω. Είμαι 3 χρόνια στην επιχείρηση και πιστεύω ότι αν δεν αλλάξει κάτι, αυτό το εστιατόριο δεν έχει μέλλον. Έλα, Μαρία. Πού είσαι, γιατί έχεις αργήσει? Τι εννοείς δεν θα έρθεις, Μαρία? Τώρα με κρεμάς όμως. Καλά, καλά, θα τα πούμε. Έλα, γεια. Σήμερα είχαμε ένα φάουλ. Η κοπέλα που δουλεύει μέσα στην κουζίνα και βοηθάει το Λευτέρη αποφάσισε να μην έρθει. Ίσως ευθύνεται και ο Λευτέρης που είναι πολύ χαλαρός απέναντι στο προσωπικό. Έλα, Χριστάρα. Έλα, ρε αδερφέ. Μπορείς να έρθεις σήμερα για δουλειά, φίλε, γιατί με κρέμασε η Μαρία. Ωραία, αδερφέ. Ωραία, με σώδεις να ξέρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε περιμένω. Στην Κόρινθο είμαι και λες και βρίσκομαι στη Νέα Υόρκη. Για να βρω το εστιατόριο στο τέλος θα χρειαστώ GPS. Αμπεμπαπλόμ του Κιθεμπλόμ. Μπλιμπλομ. Καλημέρα. Γεια σας. Σεφ. Τι κάνετε? Πώς είσαι? Πολύ καλά. Όλα καλά? Όλα καλά, έχω χαθεί λίγο. Ναι. Ψάχνω το εστιατόριο του Λευτέρη. Εδώ αριστερά. Αριστερά. Όπως είμαι εγώ αριστερά, δεξιά από σένα. Είχα πάει εκεί, είχα πάει εκεί, είχα πάει εκεί, παντού. Άμα πήγες εκεί, Ναι. από εκεί σε παίρνω και σε πάω κατευθείαν από εκεί. Τι είναι νοσοκομείο, νεκροταφείο. Νοσοκομείο, νεκροταφείο. Όλα κοντά δηλαδή. Όλα κοντά, όλα κοντά. Το εστιατόριο μοιάζει με εργοτάξιο, όλους αν είδες. Ο Χριστός και η Παναγία. Στο εστιατόριο δεν με φώναξε ο ιδιοκτήτης, αλλά ένας υπάλληλος, ο Δημήτρης, ο οποίος φοβάται για τη δουλειά του πλέον. Λέει, δεν βλέπουν ούτε έναν πελάτη. Για να δούμε όμως. Δημήτρη, έφτασα, είμαι απ' έξω. Μετά από 10 χρόνια το βρήκα. Ναι. Εσύ είσαι ο Δημήτρης. Πώς είσαι? Πώς πάει? Όλα καλά. Εσύ με κάλεσες. Εγώ σας κάλεσα. Ναι. Πόσα χρόνια δουλεύεις εδώ? Εδώ είμαι 3 χρόνια. Και? Και όσο περνάει ο καιρός στο μαγαζί πέφτει η δουλειά.
Όταν ξεκίνησατε, είχε κόσμο. Είχε κόσμο πολύ. Πάμε να κάτσουμε. Ναι, πήγε. Την πρωτοβουλία να καλέσουμε τον Έκτορα στο μαγαζί την πήρα εγώ. Ο Λευτέρης, επειδή κάποτε συνεργαζόταν με τον Έκτορα, δεν είχε το θάρρος να το κάνει. Νομίζω ότι το μαγαζί χρειάζεται βοήθεια και ο Έκτορας είναι ένα πρόσωπο που σίγουρα θα μας βοηθήσει. Πόσα άτομα δουλεύουν στην κουζίνα? Στην κουζίνα συνήθως είναι ο σεφ μόνος του. Μόνος του. Και μερικές μέρες έρχονται και τον βοηθάει. Έρχεται μια κοπέλα, ένα παλικάρι. Μάλιστα. Φώναξε με το Λευτέρη. Βεβαίως. Σε λίγο θα γίνει τεπανιάκι. Αυτή η πλάκα που έχουν Κινέζοι και Ιαπωνέζοι και ψήνουν πάνω μπροστά στους πελάτες. Τεπανιάκι. Κύριε Έκτορα. Καλά. Κάτσε ρε, εσύ είσαι. Τι κάνουν αυτά? Λευτέρη, σήμερα να το φανταστώ. Αλλά δεν πήγε το μυαλό μου. Λευτέρη, πάρε το Δευτέρη τώρα. Άλλα λέγαμε, άλλα έκανες. Είχαμε δουλέψει παλιά σε ένα μαγαζί στη Θεσσαλονίκη. Του λέγε άσπρο, έκανε μαύρο. Δεν άκουγε ποτέ. Βέβαια, να πούμε και την αλήθεια, έπιανε το χέρι του. Τι ζέστη είναι αυτή, ρε παιδί μου, έρχεται κόσμο να φάει εδώ. Μεσημέρι είναι πολύ δύσκολα. Κυρίως είναι οι βραδινές ώρες που δουλεύουμε. Τις βραδινές ώρες λοιπόν που δουλεύετε, πόσα άτομα κάνετε? 50 άτομα. 50. Πόσα κάναμε, Δημήτρη? 20, 25. Πόσο πηγαίνει το άτομο? Υπολογίζω στα 15 ευρώ. 15-17. δεν είναι τίποτα. 15, 20, 25. 15, 20, 25. Ποια είναι η αντίληψη του κόσμου για το φαγητό? Ότι είναι πολύ νόστιμο, αλλά καθυστερεί. Καθυστερεί. Πόση ώρα κάνεις να βγάλεις ένα φαγητό, ρε παιδί μου? Στα χειρότερα είμαι στην ώρα, πιστεύω. Μία ώρα από το πρώτο στο κυρίως. Μπορεί και παραπάνω. Ναι. Μπορεί και παραπάνω. Και πώς τρώνε εδώ από κάτω, ρε παιδί? Μεσημέρι δεν δουλεύω. Ναι, δεν θα πρέπει να το φτιάξει γιατί το μεσημέρι είναι πάρα πολύ ωραία να φάει ο κόσμος εδώ. Είναι πολύ ωραία, απλώς δεν έχουμε σκιάσεις, δεν έχουμε. Πρέπει να το φτιάξει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δεν πάμε μέσα, δεν έχω ψηθεί. Πάμε μέσα. Το θέλω σε Ναι. αποθυλίαση. Περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Έχει και ένα παιδί να μεγαλώσει. Έλα. Πρέπει να ανέβει λίγο η δουλειά. Να και κάτι καλό που κατάφερε στη ζωή του. Πόσα χρόνια το έχεις στο μαγαζί? 4ος χρόνος. Και πώς πάει? Πέρσι ο χειμώνας ήταν πολύ δύσκολος. Δύσκολος. Όταν ξεκίνησε, ποιος το έχει το μαγαζί? Το είχε ένας προηγούμενος. Στην αρχή πήγαινε καλά, μετά έπεσε. Και εσύ πήρες ένα μαγαζί που ήδη είχε κλείσει γιατί δεν πήγαινε καλά. Όλη η εστίαση παγκοσμίως τα τελευταία 10 χρόνια περνάει τη μεγαλύτερη της κρίση. Το έχω καταλάβει. Όχι, το έχεις καταλάβει, γιατί τώρα δεν είσαι απλά σεφ, είσαι σεφ ιδιοκτήτης. Ο Έκτορας έχει ένα δίκιο. Από τότε που έγινε εκτός από σεφ και ιδιοκτήτης, έχω χάσει τον ύπνο μου. Σε βλέπω πεσμένο ψυχολογικά. Σε αυτή τη δουλειά πάνω απ' όλα μετράει ψυχολογία. Πάνω απ' όλα. Το καλό αποτέλεσμα είναι η καλή ψυχολογία. Ωραία, για να δούμε λοιπόν το δικό σου καλό αποτέλεσμα. Να πάω εγώ στην κουζίνα Να πάω λίγο στο γιατί έχω κουτέλι. αφήσει κάτι πράγμα. Όταν μπαίνω στο μαγαζί, σίγουρα ξεχνάω πολλά πράγματα για να μπορέσω να αποδώσω στη δουλειά μου. Πέρα όμως από αυτό, χρειάζομαι κάποια έσοδα για την προσωπική μου ζωή και ίσως τώρα πλέον πρέπει να παλέψω πολύ περισσότερο. Το εστιατόριο είναι ένα εστιατόριο υπερπαραγωγή. Αν σκεφτούμε ότι βρίσκεται στην επαρχία, στην Κόρινθο, πάνω σε ένα βράχο, αν και λίγο δύσβατο, έχει γίνει μια πολύ μεγάλη δουλειά. Βλέπουμε ένα εξωτερικό χώρο εξαιρετικό, μπαίνουμε μέσα και βλέπουμε ότι είχε γίνει δουλίτσα. Βέβαια, είμαι σίγουρος ότι ο Λευτέρης από τότε δεν έχει ρίξει μέσα ούτε ένα καρφί. Φαίνεται λίγο ατιμέλτο, λίγο παρατημένο. Συνάδει με την ψυχολογία μάλλον του Λευτέρη. Τα έχει γράψει τελείως στα παλιά του τα παπούτσια όλα. Μπουκάλες στο μπαρ μισοάδιες, τα πράγματα στην τύχη τους. Το μόνο σίγουρο είναι ότι σε αυτό το εστιατόριο τηρούνται οι αποστάσεις. Δεν υπάρχει ψυχή. Καλησπέρα. Ήρθα, αδερφέ μου. Με σώζεις, Χριστάρα, με σώζεις. Ο αδερφός μου ο Χρήστος είναι ο άνθρωπος που με βοηθάει πάντα σε όλες τις στραβές. Με βοηθάει στην κουζίνα, όποτε τυχαίνουν να πρόοπτα όπως τώρα. Τι έγινε, τι έχουμε σήμερα? Δεν ήρθε η Μαρία. Με Πάλι, κρέμασε. Ναι. πάλι, αλλά πάλι θα γίνει τραμπούκος και θα σηκωθώ να φύγω. Είδες για ποιο μαγειρεύουμε σήμερα? Όχι, δεν έχω δει, θα δω όμως, σε λίγο θα ετοιμαστώ. Είναι κάποιος σπουδαίος. Ωραία. Πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι. Να σε ρωτήσω, κι αν έρθουν 30 άτομα σε μόνο σου, Ναι. και τι έχεις πατίνια στα ποδιά? Προσπαθώ. Θέλω να είμαι σωστός και τυπικός όπως με όλους τους πελάτες. Βέβαια είμαι λίγο αγχωμένος γιατί ο Μποντρίν είναι. Ωραία ποτήρια, κρυστάλλινα, Ναι. Μάλιστα. Στην υγεία σας. Ξεκινάμε λοιπόν ντομάτες και ντοματίνια σε διαφορετικές σκοπές. Το ότι έχει και η ντομάτα διαφορετικές σκοπές φαίνεται περίεργο. Θα το δοκιμάσω. Μπορεί να μάθω κάτι, ποιος ξέρει. Καπνιστό καρπάτσιο κρέας. Θυμάμαι αυτό το πιάτο το κάναμε εμείς μαζί με το Λευτέρη όταν δούλευε για μένα τότε. Θα το πάρω να δω λοιπόν αν το εξέλιξε. Μπρουσκέτα με προσούτο. Θα δοκιμάσουμε, κυρία Μπρουσκέτα.
Έχει σπαγέτι αρματιτσάνα. Λέγεται αματριτσιάνα. Και νομίζω ότι όταν κάποιος τη γράφει λάθος, μπορεί να τη μαγειρέψει άραγε σωστά. Πάμε στα κρέατα. Μοσχαρίσια ταλιάτα. Με σάλτσα μπρουνέλο. Συγγνώμη, σερβίς. Παρακαλώ. Τι είναι το μπρουνέλο? Είναι μια σάλτσα κρασιού. Άρα είναι ένα κόκκινο κρασί. Πολύ ωραία. Θα μπορέσει να μου φέρεις ένα ποτήρι κόκκινο κρασί μπρουνέλο? Δεν υπάρχει. Άρα πώς κάνεις σάλτσα? Να σας πω, δεν την κάνω εγώ. Άρα έχουμε σάλτσα μπρουνέλο και δεν έχουμε κρασί μπρουνέλο. Συνήθως συνδυάζουμε αυτό που τρώμε με αυτό που πίνουμε. Πίτσα έχουμε? Βεβαίως. Άρα έχουμε πίτσα σε ξυλόφουρνο, σωστά? Όχι στο ξυλόφουρνο. Και τι τον έχετε το φούρνο? Δεν τον λειτουργούμε. Ωραία, ξεκινάμε. Παρακαλώ. Έγινα ρεζίλι. 2 στα 2. Δεν φταίω, αλλά το σέρβις είναι μπροστά στον πελάτη, οπότε. Θέλω ντομάτες και ντοματίνια σε διαφορετικές σκοπές. Ωραία. Και ένα καρπάτσο κρέας. Θέλω ένα ριζότο με μανιτάρια. Θέλω μία ταλιάτα μπρουνέλο. Πολύ ωραία. Θέλετε να μου πείτε τι ψήσιμο θέλετε στην ταλιάτα? Ωραία. Και μία τσιπούρα. Νομίζω πως είστε εντάξει. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ λίγο. Σε παραγγελία. Ας δούμε τι λέει ο κόσμος για το εστιατόριο. Πολύ όμορφος χώρος. Μέτριο φαγητό. Μέτριο σέρβις. Δεν θα το ξαναπροτιμήσω. Η Ιωάννα γράφει στη σημερινή μας επίσκεψη πριν 2 εβδομάδες. Δυστυχώς το κρασί ήταν ζεστό και το φαγητό παγωμένο. Κρίμα, γιατί οι γεύσεις ήταν ωραίες. Κρίμα. Μπερδέψανε μάλλον. Τα ποτά με τα φαγιά. Χρήστο, λίγο πιο ψηλά, φίλε. Πιο ψηλά. Ηρέμησε, το κάνω, ηρέμησε. Το φτιάξω. Πρόσεχε. Ναι. Έλα, Ρεξτάρα, λίγο πιο ψηλά. Εντάξει, ρε. Πρόσεχε λίγο γιατί θυμάσαι τα Χριστούγεννα που είχα φύγει, αλλά έτσι είσαι. Τραμπούκος. Απλώς θέλω να είμαι σωστός. Έχουν περάσει 48 λεπτά. Όσο ένα ημίχρονο ποδοσφαίρου μαζί με τις καθυστερήσεις. Ο Μέση τέτοια ώρα θα είχε βάλει 2 γκολ. Να δούμε. Θα βάλει γκολ ο Λευτέρης? Δόξαση. Δεν είναι η ντοματοσαλάτα. Είναι ντοματοσαλάτα λοιπόν σε διαφορετικές σκοπές, σωστά? Ναι. Και δεν είναι το καπνιστό καρπάτσι μοσχάρι. Α, ωραία. Σέρβις υψηλών προδιαγραφών, 5 αστέρων. Πλαστικό μπουκάλι. Τώρα θα πρέπει να αλλάξει και το μπουκάλι, να βάλεις γυάλινο, όχι πλαστικό. Τέλος πάντων. Καλή όρεξη. Η περίφημη ντομάτα σε διαφορετικές σκοπές είναι μια νεροντομάτα. Μάλλον θεωρεί τις διαφορετικές σκοπές αυτές. Να σου πω. Παρακαλώ. Αυτό εδώ θα είναι καλό για το νοσοκομείο που είναι δίπλα. Είναι ανάλατο. Να. Ναι. Δεν είναι περισσότερο με τα μανιτάρια για την πάστα τρόφας. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Ένα πιάτο που το κάνω συχνά στο εστιατόριό μου και ίσως από εκεί το είδε και ο Λευτέρης. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Το αλάτι που έλειπε σε αυτή τη σαλάτα το πρόσθεσε μάλλον εδώ. Το πιάτο είναι λίσα. Πάμε και τώρα στα πιο δύσκολα. Κουτάλι. Να φάει ο Μπέμπης. Κουτάλι μετάιζε η μάνα μου όταν είχα κόψιμο από τρώγα λαπά. Σαν λαπάς φαίνεται. Το ρύζι φαίνεται ότι είναι ήδη κομμένο. Έχει πεθάνει από την τρούφα. Παραβρασμένο. Ένα πιάτο πάρα πολύ μέτριο. Εδώ είναι τα κυρίως πιάτα. Η ταλιάτα μοσχάρι. Το φιλέτο τσιπούρα. Και... Λοιπόν. Ο Λευτέρης την ταλιάτα την έχει ψήσει πολύ καλά. Αν και είναι λίγο ανάλατη. Αυτό ανάλατο, αυτό ανάλατο, αυτό λίσα. Σε γενικές γραμμές όμως ένα μέτριο πιάτο. Και πάμε λοιπόν και στην τσιπούρα. Κολοκύθι. Βγάζουμε το μισό ένα καμένο. Άνοστή. Στεγνή. Το πιάτο αυτό και αυτό είναι τα πιάτα που εγώ ίδιος έχω δείξει στο Λευτέρη. Άρα θα πρέπει να είμαι πολύ αυστηρός με αυτά. Βέβαια, είναι πολύ εντυπωσιακό το να μην μπορεί κάποιος να κάνει μια ντοματοσαλάτα. Αυτό το θεωρώ κίτρινη κάρτα. Πάρω όμως στην κουζίνα αυτά τα 3 πιάτα. Δοκίμασέ μου αυτό. Θες να δοκιμάσεις, Λευτέρη? Κερνάει το μαγαζί. Θες να δοκιμάσεις και εσύ? Τι έχει? Ίσως είναι λίγο αλμυρό.
Λίγο, ναι. Λίγο πολύ. Έως πολύ. Είχαμε κάνει προετοιμασία άλλο, έφυγε άλλο. Ωραία, δεν έχει σημασία. Σου λέω τι έλαβα εγώ. Άρα, εγώ σου κάνω κριτική πάνω σε αυτό, όχι σε αυτό. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Όσο πιο χοντρό όμως είναι, επειδή είναι παστό, τόσο πιο αλμυρό γίνεται. Εσύ τι θες να μου πεις τώρα, ότι δεν είναι αλμυρό, είναι. Είναι, αλλά αυτό νομίζω θα ήταν καλύτερο. Άρα την επόμενη φορά βγάλε αυτό. Σου λέω ότι αυτό είναι φάουλ. Ρε, έχεις μια δικαιολογία για όλα. Πάντα. Από όταν γνωριζόμαστε, πάντα μια δικαιολογία. Είναι φάουλ ή όχι. Αυτό εδώ. Ναι. Είναι πιάτα αυτό που βγάζεις. Μια ντομάτα κομμένη, ακανόνιστα με μοτσαρέλα από πάνω. Αυτό είναι ντροπή. Είναι έσχος για τη μαγειρική. Αυτό το πιάτο. Πού είναι το φάουλ, ξέρεις? Στη σάλτσα. Γιατί? Πας και βάζεις ένα κρασί του για να σερβίρεις αυτό το πράγμα. Βγάλ' το χωρίς κρασί, Λευτέρη μου. Είναι τόσο ωραία, τόσο νόστιμη, λίγο λάτι ήθελε. Τον πελάτη σου θα τον σέβεσαι. Ειλικρινά στο λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε αύριο. Δεν θέλω να φύγει ο Έκτορας χωρίς να μπορέσω να το εξηγήσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να σου πω κάτι. Άκουσε με. Ναι. Ήτανε λύσα ή όχι? Ήτανε λύσα γιατί ήταν πιο χοντρά Ρε παιδί μου, κομμένα. πες μου ήμουν πελάτης. Δεν θα μπει στον πελάτη να το πεις ήταν πιο Δεν χοντρά θα βγαίνει κομμένο. αυτό σίγουρα. Άρα σε μένα τι μου ηλίθες που το βγάλες, δηλαδή. Δεν έπρεπε να. Φαντέλη. Πες μου. Είναι φάουλ αυτό που σου είπα ή όχι? Είναι φάουλ δικό μας. Φάουλ δικό σου. Ναι. Ωραία. Αλλά στην Από εκεί πέρα, πραγματικότητα, περίμενε. άμα φας από το κανονικό, δεν είναι τόσο Βγάλει το αλμυρό. κανονικό όμως. Στον πελάτη βγάλει το κανονικό. Τι θα πει αυτό? Δηλαδή, έρχεται ένας άνθρωπος στο μαγαζί μου, κάνω λάθος στο πιάτο, του δίνω ένα πιάτο και δηλητηριάζεται και το καλό πιάτο το έχω εκεί. Δηλητηριάστηκε όμως, δεν γυρίζει πίσω. Ας το δοκίμαζες. Το λάθος είναι δικό μου με το καρπάτσιο, με το θέμα του κοψίματος που είναι λίγο πιο χοντρό και έγινε πιο αλμυρό, έως πολύ αλμυρό. Αλλά σαν αφεντικό και σαν μάγειρας με εμπειρία, έπρεπε να μου πει είναι λάθος και να μην το σερβίρει στον πελάτη. Ο Λευτέρης, ο ιδιοκτήτης του εστιατορίου, είχε συνυπάρξει στο παρελθόν με τον Έκτορα Μποτρίνη στην ίδια κουζίνα. Παρ' όλα αυτά, η πρώτη μέρα έβγαλε στην επιφάνεια την αδυναμία του Λευτέρη να κατανοήσει τι πραγματικά φταίει. Πάλι στο μαγαζί του Λευτέρη. Ο χώρος είναι μαγικός. Αξίζει τον κόπο να τον επισκεφτεί κάποιος. Ο Λευτέρης βέβαια πάντα γύρει στο κεφάλι. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι η κριτική είναι καλοπροαίρετη και ότι το κάνω για να τον βοηθήσω. Αρκεί να το θέλει και αυτός βέβαια, γιατί τον βλέπω λίγο αρνητικό. Το μαγαζί έχει πολλά του. Δεν είναι βέβαια αυτή η μαραμένη μπουκαμβίλια για την απότιστη, αλλά είναι αυτός ο ωραίος ξυλόφουρνος. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα σε ένα ξυλόφουρνο. Από πίτσες μέχρι και μαγειρευτά. Ακόμα και μακαρόνια. Καλημέρα, Έκτορα. Τι έγινε? Καλά είσαι? Εσύ? Μια χαρούλα. Καθαρός, Μια χαρά. Πάμε να κάτσουμε? Πάμε, ναι. Έλα. Αχ, τι ωραίο μέρος, Ωραία είναι. Τουλάχιστον εδώ έχει δροσιά. Ναι. Καλημέρα σας. Τι γίνεται? Μια χαρά, σε εσείς? λένε? Νίκος. Καινούριος εδώ? Είμαι Δεν θα το λέγατε τα τελευταία 3 χρόνια. 3 χρόνια. Ο Έκτορας συναντάει για πρώτη φορά το σερβιτόρο που χθες πήρε αναγκαστικά ρεπό, αφού κρατήσεις δεν υπήρχαν. Θα πάρεις ρεπό σήμερα, ρε φίλε. Όντως τώρα. Πάλι. Άρα έχεις δει τις μεγάλες στιγμές του μαγαζιού? Έχω δει πολλά. Έχεις δει πολλά. Πες μου ένα λόγο για να έρθω σε αυτό το μαγαζί. Διαφήμισε το. Θα σας πω 2 λόγους. Το καλό σέρβις και το καλό φαγητό. Άμα δεν και μπαινεύει ένα στο σπίτι τρίτο. σου, λέει, θα πέσει να σε πλακώσει. Ναι. Και ένα τρίτο, με συγχωρείτε. Ναι. Και η απίστευτη θέα. Ποιος είναι ο λόγος που δεν έχετε κόσμο? Τα λάθη που έχουμε κάνει. Ποια είναι τα λάθη? Οι καθυστερήσεις, νούμερο 1. Πάντα όταν ακούς παράπονα είναι άσχημο και ειδικά σε αυτό το μαγαζί το οποίο το αισθάνομαι σαν δικό μου, το πονάω και θέλω να καλυτερεύσουν τα πράγματα ώστε να μπορέσουμε όλοι να δουλέψουμε και να πάνε όλα καλά. Πιστεύουμε ότι έχουμε καλό φαγητό, αλλά η ψυχολογία μας πλέον βγαίνει και στο πιάτο. Γιατί, Λευτέρη μου, έχει πεσμένη ψυχολογία? Η ρουτίνα, Μήπως ότι δεν έχει δουλειά? Τα έχουμε ότι παρατήσει δεν λίγο? έχει, ναι, ότι δεν έχει δουλειά. Ήρθε ο κόσμος, Πάμε. Μόνος είσαι σήμερα στην κουζίνα? Περιμένω και τον αδερφό μου. Τι ώρα έρχεται? Πρέπει να ήταν εδώ. Χαίρετε. Χαίρετε. Γεια σας. Υπάρχει περίπτωση, φίλε, να πάμε κάπου να μην μας πιάνει ο ήλιος? Εννοείται. Εδώ πιστεύω είναι καλύτερα. Φούρνος? Ναι, είναι ξυλόφουρνος. Τον δουλεύεις? Έχουμε προσπαθήσει πίτσα, αλλά μας προβληματίζει ότι χρειάζεται ένα άτομο μόνιμα εκεί πέρα. Είμαστε έτοιμοι. Τα πράγματα για το Λευτέρη δεν είναι καθόλου εύκολα. Ο Χρήστος που θα τον βοηθούσε δεν έχει έρθει ακόμα και το βλέμμα του Μποντρίνη θα είναι καρφωμένο πάνω του. Νέα παραγγελία. Αρχίσανε τα όργανα, τα τύμπανα χτυπήσανε.
Καλησπέρα σας. Καλώς τον και αν άργησε. Εντάξει, άργησα λίγο. Όλα καλά. Ήρθα πάνω στην ώρα, πιστεύω. Εσύ τα ξέρεις όλα τα πιάτα. Περίπου. Έχει έρθει η παραγγελία. Δευτέρη. Χρήστο, προχώρα ένα καρπάτσιο. Παραγγελία. Η κουζίνα είναι ο κινητήριος μοχλός του εστιατορίου. Πρέπει να υπάρχει ένταση, αρώματα, γεύσεις. Εδώ είναι όλα λίγο υποτονικά. Πρέπει να πάρει μπροστά η μηχανή. Ο Λευτέρης, να ξέρετε, δεν ήταν έτσι. Έχει πέσει λίγο ψυχολογικά. Σε παρακαλώ. Σε αγαπητό. Ναι, γιατί έχω δει και το λιγάκι. Έχουμε τόση ώρα εδώ πέρα. Κάνε κάτι. Κοίτα σε παρακαλώ, γιατί... Θα αργήσουν τα πιάτα στο τραπέζι νούμερο 2. Γιατί τι έχει το νούμερο 2? Παραπονιέται ο πελάτης. Δεν μου το λες εμένα, του Λευτέρη. Πάμε, σε 2 λεπτά θέλω να έρθω να έρθει να τα πάρω. Σήμερα με 2 παρέες υπήρχαν προβλήματα. Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Πρέπει να φτιαχτούν αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, όταν θα γεμίσει το μαγαζί, πώς θα είναι. Όλοι δουλεύουν με πρώτη ταχύτητα. Κανείς δεν βάζει Δευτέρα ή Τρίτη. Εδώ δεν υπάρχει ρυθμός. Και κάτι πολύ σημαντικό. Η μαγειρική δεν είναι μόνο γνώση, είναι και αντίληψη. Άρα τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι δεν προχωράει το επόμενο στάδιο. Αυτό τι θα πει? Κακή οργάνωση. Τι ωραία, επιτέλους. Καλησπέρα. Πώς είμαστε? Καλησπέρα, τι κάνετε? Πώς περνάτε κοντά μας? Πώς είναι το φαγητό σας? Καλό είναι. Πώς μου ξαναφάει και είναι Ωραία, και εσείς λίγο να δοκιμάσετε τώρα. Ωραίο φαίνεται πάντως. Ελπίζω την καθυστέρηση να την Για να δούμε. Θα σας πω όμως άμα δεν μ' αρέσει κάτι. Να μου πείτε ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε σε λίγο. Ωραία. Υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις. Πολύ. Και μέσα στην κουζίνα σε πιάνει ύπνος, δεν υπάρχει ένταση. Η εξυπηρέτηση ήταν όχι τόσο καλή. Τουλάχιστον τα ορεικτικά ήταν καθυστερημένα. Σέρβις! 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 Το τραπέζι έξω τρώει! Όχι ακόμα. Έλα, πάρε φαΐ, γιατί δεν τρώει? Πρέπει να σου πω. Πώς να πάρει το φαΐ? Πώς να πάρει το φαΐ? Έχουμε ένα σύστημα εδώ πέρα, χτυπάμε το καμπανάκι για να. Τι χτυπάμε το καμπανάκι το Δευτέρη? Είναι 2 ώρες που περιμένει ο κόσμος. Ντύσου, πλήσου, συλλογήσου, φάε, πιέ, κοιμήσου. Ρε Λευτέρη, με συγχωρείς πάρα πολύ. Αυτό το ρύζι είναι 3 τεταρτάκι, γιατί δεν το παίρνει? Χρήστο, θα χτυπήσει καμπανάκι. Το έχω χτυπήσει. Τι είπα καμπανάκι? Αλλά το θέλει μαζί με τα κυρίως. Δίνουμε τα λάθη κάθε φορά στην κουζίνα. Δεν είναι μόνο η κουζίνα. Παμ. Το σερβ πρέπει να το πάρει. Πάμε. Η καθυστέρηση σημερινή στις 2 παρέες οφείλεται μάλλον στο άτομο που ήταν μέσα στην κουζίνα. Σίγουρα δεν μπορείς να κινηθείς ελεύθερα. Σίγουρα έχεις έναν άνθρωπο που κοιτάει και την παραμικρή λεπτομέρεια. Άρα πρέπει να προσέξεις το παραμικρό. Αύριο έχουμε meeting. Το μαγαζί θα μείνει κλειστό γιατί θα ξεκινήσουμε τις αλλαγές. Ναι. Όλα προς καλό θα γίνουν. Όλα προς καλό θα γίνουνε. Τρως το φαγητό των πελατών. Το ρύζι είναι κρύο. Ξανακάντο. Σήμερα τελείωσε μια κουραστική ημέρα. Η παρουσία των πελατών σε συνδυασμό με την παρουσία του Έκτορα μέσα στην κουζίνα ήταν αρκετά αγχωτική. Πρέπει να αποδείξω στον Έκτορα ότι είμαι αυτός που γνώριζε και ότι θα συνεχίσω να εξελίσσομαι. Το αν θα καταφέρω θα το δείξει η πορεία. Ο Έκτορας Μποτρίνη πρέπει σήμερα να κάμψει τις αντιστάσεις του Λευτέρη και να τον πείσει ότι οι όποιες αλλαγές είναι επιβεβλημένες. Σηκωθείτε, πάμε! Έλα, ακολουθείτε, χριστιανοί! Σηκωθείτε, πάμε! Έλα, Λευτέρη, ελάτε! Λοιπόν, ξέρετε γιατί σας έφερα εδώ? Γιατί έχω την αίσθηση ότι αυτός χώρισε ένα τιμέλι τους όπως είναι το μαγαζί. Αυτό είναι μια μικρή υπερβολή. Γιατί είναι υπερβολή? Εντάξει, δεν είναι έτσι το μαγαζί. Πρόσεξε. Είναι η εικόνα του μαγαζιού όταν έρχεται. Το μαγαζί δείχνει παρατημένο. Όταν μπαίνεις μέσα, βλέπεις ένα μαγαζί που είναι σαν καφετέρια που την έχει παρατήσει κάποιος. Είναι έτσι ή όχι? Έχει δίκιο για αυτά που λέει. Το μαγαζί έχει μαράζωση. Ας μην κρυβόμαστε. Μπαίνεις μέσα, είσαι εσύ σερβιτόρος μόνος σου. Μπαίνεις κουζίνα, τις περισσότερες φορές είσαι μόνος σου. Λευτέρη μόνος σου. Δεν μπορείς να κάνεις δουλειά. Η κουζίνα είναι ομαδική δουλειά. Εσύ δουλεύεις εδώ πόσα χρόνια? 4. Από όταν άνοιξε. Και εσύ? Όχι. Όχι πάντα. Πηγαίνω έρχεσαι. Ναι. Τον πρώτο χρόνο που άνοιξε ήσουν εδώ. Ναι. Πήγε καλά. Πήγε πολύ καλά. Και εσύ γιατί έφυγες? Είναι αλήθεια, δεν τα βρίσκαμε μεταξύ μας. Με τον αριθμό μου δεν τα βρίσκαμε γιατί τον πρώτο χρόνο είχε πολλή δουλειά. Είχε πολλή ένταση η κουζίνα, τσακωνόμασταν.
Γιατί Λευτέρη γράφει το όνομα του εστιατορίου και το υπογράφει το όνομά σου? Πες μου τον λόγο. Ποιος είσαι? Πήρες γαλόνια? Ακόμα όχι. Άρα με τα ψέματα τελειώσαμε, παιδιά. Ο κόσμος το φράγκο το ζυγίσει πάρα πολύ. Θα σου πω και κάτι πολύ σημαντικό. Στην ουσία στο μενού το δικό σου δεν θα αλλάξουμε τίποτε. Θα το κάνουμε πιο ιταλικό, θα είναι ξεκάθαρο, αλλά θα είναι τα πιάτα αυτά που έχεις εσύ πιο ραφιναρισμένα. Πάμε σε ένα τέτοιο είδος. Πάμε να κάνουμε λοιπόν μια καθαρή ιταλική κουζίνα. Έχεις ιταλικά, ελληνικά, γαλλικά, όλα τα έχεις μέσα. Προσπαθούμε να πιάσουμε τους πάντες. Ωραία. Εμείς πάμε να το κάνουμε πιο ξεκάθαρο. Και όταν φύγω εγώ, κάνω τι θέλεις. Γιατί Λευτέρη, ή αλλάζεις ή βουλιάζεις. Έλα μαζί μου, πάμε. Στη φράση του Έκτορα, ή αλλάζεις ή βουλιάζεις, κάτι με τσίγκλισε μέσα μου. Κάτι πρέπει να γίνει. Πρέπει να είμαι αυτός που ήμουν παλιά. Έπρεπε να έρθει ο Έκτορας στο μαγαζί, να του τα πει έξω από τα δόντια, για να δώσει να καταλάβει με κάθε τρόπο ότι κάτι πρέπει να κάνει για να σωθούμε. Σήμερα το μαγαζί αλλάζει. Και είναι η ώρα μαζί με το μαγαζί να αλλάξει και ο αδερφός μου. Οποιαδήποτε κίνηση κάνει ο Έκτορας Μποτρίνη γίνεται με κάποιο σκοπό. Αυτή τη φορά θέλει να αποδείξει στο Λευτέρη ότι η ταυτότητα είναι σημαντική για την εξέλιξη ενός εστιατορίου. Εσύ, παιδί μου, δεν είναι ανάγκη να κάνεις υπερπαραγωγή. Κατά πρώτον, το μαγαζί έχει πολύ ωραία θέα και δουλεύει μόνο βράδυ. Πρέπει να έρχεται ο κόσμος και να παθαίνει πλάκα. Να έχει ωραία άβρα το μαγαζί. Δηλαδή να βγαίνεις εσύ για να έχεις όρεξη μπροστά. Είμαι ψυχολογικά ρε αυτό. Εγώ είχα την ταυτότητά μου. Σ' άφησε χρέη το μαγαζί, ρε παιδί μου, σένα. Τώρα έχει μεγάλα χρέη. Μεγάλα τέτοια. Έξοδα. Πώς αποφάσισες να πάρεις αυτό το μαγαζί που είναι τόσο μεγάλο? Γιατί ήταν ωραίο το Δεν ήξερα εγώ τώρα τα χρέη και όλα αυτά πόσο μπορεί να έρχονται. Τα έξοδα δηλαδή τα τρέχονται. Δεν ήξερες τα έξοδα ήταν το ίδιο μαγαζί, φίλε. Μεγάλα καράβια, φίλε, μεγάλες φουρτούνες. Δεν είναι ψέματα αυτό. Θέλεις και καλούς συνεργάτες. Και το επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά. Πρέπει να κάνεις το καλύτερο ιταλικό της Κορίνθου. Να έρχονται και από την Αθήνα να φάνε. Έχεις ξυλόφουρνο. Προϊόντα βρίσκεις. Το χέρι σου πιάνει. Ξεκόλα. Έχει κολλήσει το Έχει κλειδώσει. Δηλαδή πάμε πάνω τώρα. Πάμε να φάμε γκιόσα. Απλά πρέπει να καταλάβεις. Αυτοί τι κάνουνε? Γκιόσα. Αυτό το μαγαζί είναι στο διάλογο τη μάνα. Και πάει ο κόσμος να φάει την γκιόσα. Γιατί κάνει μόνο γκιόσα? Να, τελείωσε. Πού θα πάμε να φάμε γκιόσα? Εκεί. Τι κάνεις? Καλησπέρα. Πώς είσαι? Πώς πάει? Χαρά, όλα καλά? Όλα καλά, όλα καλά. Εδώ ερχόμαστε για να φάμε τι? Κρέας ξηρής ορίμανσης. Ωραία, άρα τι είναι αυτά? Εδώ έχουμε μπούτι πρόβιο το οποίο κάνουμε ξηρή ορίμανση. Και εδώ είναι ελληνικό βοδινό κρέας. Πολύ ωραία. Ήρθαμε στο πουθενά να δούμε κρέας. Σίγουρα δεν θα τρώγα καρμπονάρα όμως. Πάμε να κάτσουμε. Αυτά θα μπορούσαν να είναι ταλιάτα. Νομίζω ότι είναι ταλιάτα. Άρα, τι είναι ταλιάτα τελικά? Κοπή. Είναι ο τρόπος κοπής. Δοκίμαση. Άρα, Λευτέρη, συμπέρασμα ποιο είναι? Εξειδίκευση. Η ταβέρνα ξεκίνησε έτσι με τα κράτα ορίμανσης? Όχι, φυσικά. Εξελίχθηκε στον χρόνο. Ήταν σαν ψισταριά, φαντάζομαι. Το πελατολόγιό σας από πού είναι? Από Αθήνα και την ευρύτερη περιοχή. Άρα, πιάνετε όλο το. Είναι μεγάλος ο κύκλος. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Όσο αυτό. εξελισσόμαστε, μεγαλώνει και ο κύκλος. Άρα, κάθε ένας πρέπει να κάνει focus σε ένα είδος φαγητού, νομίζω. Και να γίνεται όσο καλύτερος μπορεί. Έχει ένα δίκιο. Συζητήσαμε το κομμάτι ότι πρέπει να αποκτήσουμε μια ξεκάθαρη ταυτότητα στο μαγαζί εδώ. Τα πάμε. Εγώ θέλω να σου κάνω το τραπέζι. Γι' αυτό σε ήθελα εδώ να χαλαρώσεις λίγο και θέλω να σου δείξω και ένα πιάτο. Στο εστιατόριο γίνονται εκτεταμένες αλλαγές που θα βοηθήσουν στο να αποκτήσει ταυτότητα. Τόσο σε σχέση με την αισθητική, αλλά και με το φαγητό που θα σερβίρει στο εξής. Χαμός από δουλειά, Ξεκινήσαμε. Εργασίες πολλές. Τι έγινε? Ο Χρήστος, βοηθός. Από εδώ και πέρα αυτός. Ωραία, πάμε να δούμε κανένα πιάτο να σας δείξω δύο πράγματα. Έλα, πάμε. Ελπίζω να μην μετανιώσω σύντομα τη δήλωση που έκανα για τον Χρήστο. Θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ εύκολο, γρήγορο και αρέσει σε όλους, μικρούς και μεγάλους. Λέγεται μπομπέτα. Χειροβομβίδα. Αυτό μπορεί να γίνει και στη Σχάρα. Ωραία. Αύριο βράδυ, ας πούμε, μπορούμε να το κάνουμε στη Σχάρα, που θα είμαστε μέσα στην κουζίνα. Λαιμό χοιρινό. Η Ιταλική κουζίνα είναι μια φτωχική κουζίνα, άρα θέλει φτηνά υλικά. Από εκεί και πέρα, τι μετράει? Η μαεστρία του μάγειρα. Λοιπόν, παίρνουμε προσούτο, λεπτοκομμένο. Ντύνουμε το λαιμό το χοιρινό με το προσούτο. Άρα, τι θα πει αυτό? Ότι από την εσωτερική πλευρά δεν το αλατίζουμε. Ωραία. Βάζουμε τυρί που λιώνει.
Εδώ. Μετά. Όψ. Τα καλύτερα. Φασκόμηλο. Μπορείς να βάλεις πέστο, μπορείς να βάλεις τι θες. Να διακόψω λίγο. Ωραία. Μπορώ να φύγω γιατί έχω μια δουλίτσα. Ρε Χρήστο, πάλι. Είμαι από το πρωί εδώ. Ρε, κάτσε να μας δείξει δύο πράγματα και φεύγεις μετά. Αλήθεια, δεν μπορώ να κάτσω καθόλου. Αλήθεια, στο σέψο μου. Χρήστο, κάτσε λίγο. Αύριο ανοίγουμε. Ωραία, να δούμε. Αν θέλει ο Θεός ανοίγουμε. Ναι. Αν συνεχίσουμε έτσι δεν θα ανοίγουμε. Ωραία, να δούμε το πιάτο. Αποφασίστε, θα φύγει ή θα μείνει. Θα δει το πιάτο. Θα δω το πιάτο και θα φύγω. Ωραία. Αλλά λίγο γρήγορα. Ωραία. Βιαστώ κιόλας. Εντάξει. Λοιπόν, όσο πιο γρήγορα μπορώ, θα δείξω ένα πιάτο, θα σπάσουμε παγκόσμιο ρεκόρ, να δείξουμε την πομπέτα. Ωραία, κράτα χρόνο. Λοιπόν, τι κάνουμε, διπλώνουμε τις άκρες, Λευτέρη. Το βλέπεις, το γυρίζουμε, να είμαστε, κοίτα, και να η πρώτη πομπέτα μας έτοιμη. Λοιπόν, τώρα εδώ θέλει άλλα το πιπέρωμα, από την έξω μεριά. Από τη μέσα γιατί όχι. Το πάμε, δεν παρακολουθείς και θα αρχίσω να ρίχνω καντήλια. Δεν παρακολουθώ γιατί πρέπει να Δεν παρακολουθείς, αλλά την πιπέρι δεν βάζουμε γιατί είναι αλμυρό το προσούτο. Τον έχεις βοηθό. Ναι. Καλή επειδή τύχη. είμαι μάγειρας. Τι είσαι, καλλιτέχνης. Έτσι, μπράβο. Ναι. Αλλά πρέπει να φύγω, συγγνώμη. Καλή συνέχεια. Ρε Χρήστο, έλα πίσω. Είπα, ρε, φίλε. πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Αύριο. Συγγνώμη, κύριε. Άστα λα βίστα, αλληλούια. Πάμε. Τι για κάτι δουλίτες τι να κάνω. Έπρεπε να κάνω και εγώ τις δουλειές μου. Έχουμε και ζωή. Στους 2 τρίτος δεν χωρεί, αγόρι μου, προχώρα. Λοιπόν, κοίταξε με. Έχουμε φτιάξει 3. Τρυπάμε με το σουβλάκι για να κρατηθεί. Φαντάσου τώρα αυτό το πράγμα στη σκάρα. Ναι. Λοιπόν, αλάτι, αρκετό πιπέρι. Έτοιμος. Ναι. Ωραίος ήχος, Ο σωστός ήχος. Σωστός. Το βγάζουμε. Το ξεσουβλίζουμε. 1, 2, 3. Ωραία. Λάδι. Το βάζουμε στο κέντρο για να μην μείνει κανείς παραπονεμένος. Εδώ. Και ένα απλό πορτοκαλάκι με τυφλίδα πάνω από κάθε ρολό. Μύρισε. Μοσχοβόλησε, ρε, τι μύρισε. Λίγο από το λαδάκι πάνω από τη σαλάτα μας, να δώσουμε νοστιμιά, πάνω από το πορτοκάλι και λίγο πιπέρι. Και φάε. Αυτό είναι το μοτίβο. Δηλαδή πιάτα πολύ απλά, πολύ γρήγορα. Γιατί ο κόσμος δεν πρέπει να καθυστερεί, πρέπει να είναι στις γεύσεις του, να καταλαβαίνει το φαγητό. Καλή ποιότητα υλικών, γρηγοράδα, είμαστε καλοί. Το μαγαζί φτιάχνεται και νομίζω θα πάμε σούπερ. Ο νομός Κορινθίας έχει σχεδόν 160.000 κατοίκους. Πολλοί από αυτούς θα μπορούσαν να γίνουν πελάτες του εστιατορίου του Λευτέρη, αρκεί να ήξεραν ότι υπάρχει. Σήμερα είναι η μέρα της εξωστρέφειας. Οι αλλαγές έχουν σχεδόν τελειώσει. Αλλάξαμε μενού, αλλάξαμε πινακίδα, αλλάξαμε το χώρο. Το Λευτέρη άραγε τον αλλάξαμε. Πάμε να δούμε αν έχει φτάσει τουλάχιστον στη δουλειά. Καλημέρα! Τι έγινε, πώς πάει, τι κοιτάζεις? Τίποτα, τα καινούργια πράγματα. Ποια είναι τα καινούργια πράγματα, Λευτέρη μου? Την γκριλιέρα, το ερμάριο. Γκριλιέρα, ερμάριο, ζυμωτήριο, πλακάκια στο φούρνο. Τι άλλο θες? Από σένα θέλω ένα πράγμα σήμερα. Πρέπει να φτιάξεις 4 πίτσες και πρέπει να ανάψεις το ξυλόφουρνο. Δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό του, αλλά δεν μπορώ να το αρνηθώ. Ο φούρνος μετά τις αλλαγές είναι πολύ λειτουργικός και δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Δεν ξέρω γιατί μου ζήτησε τις πίτσες, αλλά τώρα πρέπει να τις συσκευάσω. Κάτι δεν μου κολλάει εδώ. Έτοιμος, παιδί μου? Ναι, Έκτορα, τελειώνω. Πάμε γιατί πρέπει να διαφημίσουμε το μαγαζί. Σήκω, πάμε, φέρτα. Έλα. Πού θα πάμε με τις πίτσες να διαφημίσουμε το μαγαζί? Μ' αγχώνει. Θα πάρουμε τους δρόμους να μας δει ο Λυκόρινθος. Κοίτα κόσμο, δεν έχει κόσμο να πάμε. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα πώς δουλεύει το σύστημα. Περιμένεις να σου έρθουνε. Τώρα πάμε στα μαγαζιά, τώρα το λένε τα Θα φύγεις από εκεί. Έκτορα, δεν βγαίνει πουθενά από εκεί τώρα, μην μαθαίνεις το μέρος. Ένα λεπτό. Την ώρα που ο Λευτέρης έχει αναλάβει την ευθύνη να διαφημίσει την επιχείρησή του, ο Έκτορας Μποτρίνη πρέπει να επιστρέψει στο εστιατόριο και να ξεκινήσει προετοιμασία για το ιταλικό μενού που θα σερβίρουν το βράδυ. Τι έγινε? Καλησπέρα. Α, τα έφερες τα μούτρα σου, Τα έφερα, ναι. Άρχισες λίγο. Άρχισες 3 ώρες. Λοιπόν,
Ο άλλος είναι κάτω, κάνει διαφήμιση στο μαγαζί. Εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε προετοιμασία, εντάξει. Τα πάντα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει η προώθηση του εστιατορίου του Λευτέρη σε μια περιοχή με πολύ κόσμο. Όλοι βρίσκονται στη θέση τους. Πού είναι, θα έρθει? Ή σχεδόν όλοι. Εγώ αυτό δεν το κάνω. Θα πάω να ενημερώσω τον Έκτορα. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό εδώ πέρα. Αποκλείεται. Δεν μπορώ να βγω με τη σπίτι στην παραλία να με δει ο Λυκόνηθος, ντρέπομαι. Πρέπει να είσαι. Παντού έχει κόσμο. Γιατί δεν μπορούσα να κάνω? Πρέπει να είσαι πολιτής. Το μαγαζί σου πάνε να στηρίξει. Δεν πάνε να στηρίξει το γήπεδο. Εσύ το μόνο που κοιτάς, Χριστίνα, τι κάνουν οι άλλοι. Τι κάνουν οι άλλοι. Τι κάνουν οι άλλοι. Τι κάνουν οι άλλοι. Τι κάνεις εσύ. Δεν θα σου πω τι κάνεις εσύ. Δεν θα σου πω. Δεν έχεις ένα τηγάνι, δεν έχεις μια κατσαρόλα, δεν έχεις ένα τηγάνι. Από εδώ ξεκινάει η δουλειά. Και εσύ κάθεσαι και μπορεί να πει ο κόσμο. Τι θα πει ο κόσμο. Να σε συνεπίσει τη δουλειά σου και θα πει ο κόσμο. Μπορεί να σε συνεπίσει εσύ. Τι κακό έκανε δηλαδή που πήγε εκεί. Να πάρει να δώσει και στον κόσμο. Πες μου το κακό. Έκανε κάτι. Πρόστιχο, πρόσβαλε κάποιον. Τι. Κάτσε να τελειώνουμε. Κάνε τη διαφήμιση να φύγουμε. Να τελειώνει την προετοιμασία, το φαγητό, να ταΐσουμε τον κόσμο και τέλος. Εγώ θα το έκανα. Τι είναι αυτό, ρε. Τι ντρέπεσαι. Έλα, ρε. Τι ντρέπεσαι, ρε Λευτέρη. Τον κόσμο ντρέπεσαι. Πήγαινε. Πάω, αλλά δεν είναι θέμα κόσμου. Εμένα διαφημίζεις το σκότας. Να σκεράσουμε ένα κομμάτι πίτσα. Πήγαμε να είμαστε ένα καινούργιο μαγαζί στο παλιό το Βράχο. Περιμένουμε σήμερα το βράδυ. Ανανεωμένο μενού. Θα σκεράσουμε ένα κομματάκι πίτσα. Α, πολύ ωραία. Πάμε αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι κάνετε? Να σκεράσουμε ένα κομμάτι πίτσα. Είναι ο παλιός ο Βράχος στο εστιατόριο. Τα αποτελέσματα αυτής της προωθητικής ενέργειας θα φανούν σύντομα. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, να σκεράσουμε ένα κομμάτι. Κάποιοι από αυτούς που δοκίμασαν το κέρασμα ίσως να πίστηκαν να επισκεφτούν το εστιατόριο. Το σίγουρο είναι ότι η ολιγορία του Λευτέρη είχε ως αποτέλεσμα να χαθεί χρόνος. Τελικά έκανα κάτι που δεν μπορούσα να κάνω. Φεύγω όμως γύρω να πάω στην κουζίνα γιατί ο Έκτορας θα φωνάζει. Ρε, ώρα ήτανε. Ώρα ήταν να έρθεις. Έκτορα, σου έχω τον καλύτερο βοηθό. Τον καλύτερο βοηθό. Ναι. Εδώ. Σε λίγο θα μπει κόσμος. Εγώ είμαι σίγουρος ότι όλα είναι καλά. Είσαι σίγουρος ότι είναι όλα καλά. Οι άλλοι δουλεύουν και ξέρεις, ο μάγκας γυρίζει βόλτες. Επιχειρηματίας είμαι. Λόγω του ότι είσαι επιχειρηματίας λοιπόν και πρέπει να έχεις ένα μαγαζί που να φυσάει, σου έχω μια έκπληξη. Πες μου. Πάμε να τη δεις και μετά ξαναγυρίζουμε για δουλειά. Λαβιά σου, έλα. Έλα να κάνουμε γρήγορα, ναι. Λοιπόν, Λευτέρη. Ορίστε Λευτέρη, μια έκπληξη. Λευτεράκι, είμαστε στο 2020. Δεν μπορείς άλλο να είσαι με το Δευτέρι. Αυτό λοιπόν, Λευτέρη, άσε το Δευτέρι και δούλευε επαγγελματικά. Το μαγαζί φυσάει από εδώ και πέρα. Και το φαγητό θα πάει καλύτερα. Για να δούμε. Πάμε για δουλειά εμείς όμως, Οι αλλαγές που έγιναν μέσα σε 24 ώρες ήταν εκτεταμένες και σίγουρα θα βοηθήσουν να μπορεί το εστιατόριο να λειτουργήσει και το μεσημέρι, αλλά και να αποκτήσει η ιταλική ταυτότητα. Το μαγαζί γεμίζει, φίλε. Πάμε να κάνουμε λίγη δουλίτσα. Εγώ να μπούμε στην κουζίνα, ναι. Πάμε. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα να βλέπεις το μαγαζί να γεμίζει κόσμο. Ελπίζω να μην γίνουμε ρεζίλοι με τους ρυθμούς που είχαμε συνηθίσει. Έλα, Λευτέρη. Στέγνωσε τα ψάρια και πάμε. Έλα. Τους σχέδες αντί για ρόκα. Αντί για ρόκα. Δεν ξέρουν οι ρόκες. Έχει εδώ ρε ρόκα, ρε. Πού ρε? Ρε παιδιά, θα συνεχίσουμε. Ακόμα δεν ήρθε κόσμος και αρχίσαμε που είναι η ρόκα. Πάμε να τελειώνουμε όλα τα απογευματικά να μην μαλ***τε. Έλα. Μην τα πάρω στο κρανίο τώρα που είναι η ρόκα και που είναι η ρόκα. Προχώρα. Όλα τα απόγευμα μου κάνεις μαγκές και γύριζες. Έλα. Έλα. Πάμε, φύγε από τη μέση. Καθάρισε το πόστο. 4 ώρες το λέμε. Πόστο για ρύζι. Πόστο για ορεκτικά. Πάμε, έλα. Έλα, Λευτέρη. Τα ορεκτικά από εκεί, τα κυρίως από εδώ. Όλα μαζί. Τι να ζέτω.
Πολύ ωραία. Κοίταξε, του δίνεις χρώμα. Άλλο δεν είναι. Ναι, του δίνεις χρώμα, το στεγνώνεις, κοίτα. Και το βάζεις εδώ, να μελώσει μέσα στη σάλτσα. Κάνουμε μπακαλιάρο υγρά, αλλά το γλυκόξινο. Έχουμε το πρώτο πιάτο. Είναι μία καπρέζε τρελή. Γιατί τρελή καπρέζε? Γιατί καπρέζε τι είναι? Είναι ντομάτα μοτσαρέλα. Δεν το έχουμε κάνει. Έχουμε πάρει ντομάτα μοτσαρέλα και έχουμε ψήσει πιπεριές και άλλα λαχανικά στο ψιλόφουρνο. Άρα την κάναμε τρελή. Ελπίζω να ξετεραθεί και ο κόσμος. Εντάξει, Λευτέρη, πάμε. Τα πιάτα έχουν ιταλικό χαρακτήρα, ταυτότητα, μια διαφορετική πρόταση για την περιοχή. Το δεύτερο πιάτο της βραδιάς. Ψωμί νοτισμένο με ντομάτα και μία απλή σαλάτα ρόκα. Πάμε, το έχεις από εκεί. Εκείνα, εκείνα τα έχεις, εντάξει. Φέρνω και μια σαλάτα, Τρίτο καινούριο πιάτο ορεκτικό. Καρπάτσιο κρέας με σάλτσα χάρις μπαρ. Ανάμεικτη σαλάτα, ντοματίνια και κρουτών. Να φωνάξω σερβιτόρο. Αν θέλεις, ξεκινάμε. Ξέρω εγώ, έχει έρθει κανένα σερβιτόρο. Σέρβις! Σέρβις! Ωραία. Δεν φταίει η κουζίνα. Όχι, δεν φταίει η κουζίνα. Φταίει το σέρβις. Το σύστημα παραγγελιών είναι πολύ βολικό για εμάς τους σερβιτόρους. Δεν χρειάζεται να είμαστε μέσα-έξω, μέσα-έξω. Ξεκινήσουμε για το ριζότο. Πού είναι ο αδελφός σου πάλι? Θες να σου κάνω κάτι? Πού πήγε? Έχει πάει να φέρει κάτι μόνο. Ρε παιδιά, μπορούμε να μην φεύγουμε από την κουζίνα μου την ώρα του πάσου? Χριστό! Έρχομαι. Σερβίς! Σερβίς! Πού είναι σερβιτόροι, παιδιά? Τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Τρέχουμε να εξυπηρετήσουμε. Οι παραγγελίες? Πού είναι οι παραγγελίες, παιδί μου? Δεν έχουν έρθει, δεν έχουν βγει ακόμα οι παραγγελίες. Πού είναι? Τις έχουμε πάρει. Δεν έχουν Πού, βγει. σε ποιον τις έχεις δώσει? Μέσα στο παιδί έχει βγει χαρτάκι. Και που τις έβαιρες στην κουζίνα? Μεγάλη γκάφα. Κάποιος έπρεπε να πάει τις παραγγελίες στην κουζίνα. Ρεζίλη γίναμε. Πάω να τις φέρω γρήγορα. Πάω να τις φέρεις εσύ. Όχι, στείλτες με τον ταχυδρόμο. Μπορείς να ξεκινήσεις να μου κάνεις 5 μπρουσκέτες, βάλτες μπροστά. Πάμε, έλα, αλλιώς δεν βγάζουμε άκρη. Προχώρα. Για να μην αφήσουμε τον κόσμο να περιμένει, θα βγάλουμε τα πιάτα που μας έδειξε ο Έκτορας για το ιταλικό μενού και όσο τρώει ο κόσμος θα καλύψουμε τις όποιες ανάγκες στο à la carte μενού έχουμε. Έφερα τις παραγγελίες εδώ πέρα. Ώρα ήτανε, Έλα, πάμε. Λευτέρη, παραγγελίες, φύγαμε. Έλα, πάμε να φύγει το πιάτο. Μπράβο, Με τα γάτια τι θες να κάνω? Έλα, πάμε άλλο. Περίμενα να τα σκουπίσω. Κοροϊδευόμαστε. Πάμε να τελειώνουμε, Λευτέρη. Ναι, τελειώσαμε. Ωραία, μπορείς να οργανωθείς να στείλουμε τον κόσμο να φάει? Ωραία, περιμένω. Μπορείς να οργανωθείς να στείλουμε τον κόσμο να φάει? Ναι, πάμε. περιμένω να ξεκινήσουμε. Ωραία, βγάλε, άλλαξε τα γάντια. Στήσε τα καρπάτσιο. Πάμε, έλα. Ξεκίνα, καρπάτσιο. Να το βάζω ζεστή. Ναι, ξεκίνα καρπάτσιο, έλα. Το καρπάτσιο, ένα από τα πιάτα που είχαν θέματα και που δοκίμασε ο Έκτορας Μποτρίνη την πρώτη μέρα, σερβίρεται στη νέα του βελτιωμένη εκδοχή, φιλοδοξώντας να κερδίσει τις γευστικές εντυπώσεις αλλά και μελλοντικούς πελάτες. Δόξα σοι. Ο Άγιος ο Σπυρίδωνας έβαλε το χέρι του, Εγώ έβαλα το χέρι μου. Και ο Χρήστος έβαλε το χέρι του. Λοιπόν, πάμε Λευτέρη, αυτό ήτανε. Πώς περάσατε κοντά μας? Πάρα πολύ ωραία. Πώς ήταν το φαγητό σας? Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια στο Λευτέρη, λοιπόν. Πολύ καλός. Και να ξανάρθετε. Εννοείται. Έτσι, μπράβο. Καλά όλα. Καλή συνέχεια. Το ριζότο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν εντυπωσιακό, μπορώ να πω. Μου άρεσε πάρα πολύ ο μπακαλιάρος και μου άρεσε πιο πολύ ότι είχε ντόπια σταφίδα. Το μαγαζί δεν παίζεται, σωστά? Κόσμος ήρθε. Είναι το πιο ωραίο ντεκόρ αυτό. Μακάρι να συνεχίσει έτσι. Κουζίνα, τα πήγες περίφημα. Βέβαια μαζί. Μαζί. Και θα πει αυτό. Ότι μόνο σου πας γρήγορα, με την ομάδα σου πας μακριά. Άρα από εδώ και πέρα, φίλε, συνεργασία. Και που ρίχνε το και κανένα, δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτά. Παιδιά, έλα. Θεωρώ ότι ο αδερφός μου θα πάει πολύ καλύτερα με τις αλλαγές. Και η ψυχολογία του θα ανέβει και θα δουλεύει με όρεξη. Η ομαδικότητα είναι το Α και το Ω. Αυτό το γνωρίζω πολύ καλά. Θα προσπαθήσουμε να επανέλθουμε, να γίνουμε πάλι ξανά μια ομάδα όπως ξεκινήσαμε και να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα όπως στην αρχή. Φεύγω από την Κόρινθο με μια αγωνία.
Αν ο Λευτέρης θέλει να ξαναξεκινήσουν οι μηχανές του εστιατορίου του, θα πρέπει να βγει από το κουτί και να αποκτήσει συνέπεια και ταυτότητα. Ο αδελφός του είναι μια προσωρινή λύση από τη στιγμή που δεν μπορεί να δεσμευτεί. Από εκεί πέρα, αν πάει καλά, θα πρέπει να αποκτήσει μια ομάδα πιο δυνατή και πιο συνεπή. Στο επόμενο επεισόδιο, ένας Ιταλός από το Γκοριδαλό ζητάει τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Εσύ δεν έχεις σχέση με την κουζίνα, μόνο τρως. Είμαι χομπίστα. Ο Γκαετάνο είναι πρώην καραμπινιέρη, αλλά δεν μπορεί να επιβάλλει την τάξη ούτε στην κουζίνα του εστιατορίου του. Μπορείς να μου πεις ποια είσαι εσύ που φωνάζεις? Εσύ ποια είσαι? Ποιον είπες ηλίθεια? Το προσωπικό κάνει ό,τι θέλει. Θα τη βάλεις να γράφει, να δούμε τι γίνεται όταν λείπεις. Καλησπέρα, είμαστε κλειστά αυτή τη στιγμή. Και τρώτε και παραγγέλνετε από άλλο και μου διώχνετε και το πελάτη. Πάτε καλά. Εδώ ντοκουμέντο. Διώχνουν και πελάτες. Το μενού είναι ιταλικό μόνο στο μυαλό του Γκαετάνο. Οι μακαρονάδες γίνονται και με ριζότο. Μέσα στο φούρνο. Δεν υπάρχει. Και οι μερίδες από άλλο πλανήτη. Και το στερνό μου γεύμα να ήτανε, τόσο μεγάλο δεν θα μου το στέλνανε. Πες να το βάλει κατάπλασμα κάπου. Η κουζίνα θυμίζει κομμωτήρι. Δεν μπορώ γιατί με πάτε πίσω. Όλοι σας. Ναι, για τουαλέτες είσαι. Γιατί και εσύ γιατί είσαι, για κάτι καλύτερο. Εσύ φεύγεις και δεν ξέρεις τι γίνεται και μετά έρχεσαι και μου ταχώνεις. Γιατί ποτέ να τα πούμε, όταν πάμε σπίτι, εσύ πέφτεις για ύπνο. Παντόφλα σπίτι, Το εστιατόριο χρειάζεται ολική επαναφορά. Θα τα καταφέρει ο Έκτορας Μποτρίνη? Τι ώρα! Θέλετε άλλες 10! Να! Θα φάω και σφαλιάρα. Ναι, θα σου πω. Άντε. Εσύ που δεν βγάζεις ρε τη σαλάτα με ό,τι πρέπει να έχει. Δηλαδή, κουζίνα. Εφιάλτη στην κουζίνα.